Καλησπέρα, ελάτε και πιο μπροστά αν θέλετε, έχει καινές θέσεις εδώ. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την ευλογία να έχουμε δύο εκλεκτούς κληρικούς και λειτουργούς του υψίστου, αλλά και λειτουργεί διότι κάνουν το επόμενο λειτουργήμα που είναι των ιατρών, και οι δύο είναι ιατροί. Τον πατέρα Χρυσόστομο τον Τύμπα και τον πατέρα Δημήτριο τον Τάνος. Κατά μήνα Οκτώβριο είχαμε κάνει στην Μητρόπολη της Θεσσαλονίκης σύναξη. Ο Παναγιώτατος μας μάζεψε τους κληρικούς και μας παρουσίασε τον πατέρα Χρυσόστομο και τον πατέρα Δημήτριο, και η σύναξη είχε το θέμα για την κατάθλιψη και τρόπο αντιμετωπίσεως. Και μπορώ να πω, σε όλα αυτά τα χρόνια που είμαι κληρικός και από την εποχή του Παντελεήμονος και του Ανθίμου και του Φιλοθέου, τόσες συνάξεις που κάναμε, πρώτη φορά είδα τόσο πολύ ενδιαφέρον από τους πατέρες της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, που δείξαν για αυτό το συνέδριο, να το πούμε, για αυτή την παρουσίαση των δύο πατέρων που μας παρουσίασαν το θέμα για την κατάθλιψη. Και γιατί είχαμε τόσο μεγάλο ενδιαφέρον? Διότι όλοι μας στις ενορίες που βρισκόμαστε αντιμετωπίζουμε πολλά περιστατικά ανθρώπων οι οποίοι δεν χρήζουν μόνο πνευματικής καθοδηγήσεως, αλλά βλέπουμε ότι αντιμετωπίζουν και προβλήματα τα οποία χρήζουν και ιατρικής αντιμετωπίσεως. Όμως οι άνθρωποι δεν είναι τόσο δεκτικοί. Όταν τους λες, ξέρεις, πρέπει να επισκεφθείς και ένα γιατρό, να δεις το θέμα σου. Τι κάνει αυτό τον άνθρωπο κατά κάποιο τρόπο να κλωτσάει και να μην πηγαίνει? Είναι ότι δεν παραδέχεται ότι υπάρχει πρόβλημα. Δεν παραδεχόμαστε ότι έχουμε πρόβλημα και ότι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Και λέμε ότι είμαι καλά. Άλλοι πάλι ότι το παραδέχονται μέσα τους, αλλά φοβούνται να μην στιγματιστούν. Εγώ τώρα θα πει ο άλλος ότι έχω κατάθλιψη, πώς θα το πάρει ο άλλος και τι θα λένε για μένα? Όμως, όσο το αφήνουμε και χρονίζει, τόσο γυρότερα γινόμαστε. Γι' αυτό έχουμε την χαρά, όπως είπαμε, να φιλοξενούμε δύο κληρικούς, οι οποίοι είναι και ιατροί. Ο πατέρας Χρυσόστομος τελείωσε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης ιατρική και πήγε για εξειδίκευση στην Αγγλία στο θέμα της ψυχολογίας και της ψυχοθεραπείας. Και ο πατέρας Δημήτριος, αυτός είναι γιατρός της καρδιολογίας. Τώρα θα μου πείτε, έχει καμία σχέση η κατάθλιψη με τις καρδιοπάθειες? Εγώ ξέρω μία παροιμία που λέει ότι όπως η σκουριά τρώει το σίδερο, έτσι και η καρδιά τρώει τον άνθρωπο και τον οδηγεί στη θλίψη. Αλλά είπαμε, πρέπει να αποδεχθούμε το θέμα ότι έχουμε πρόβλημα και δεν το παραδεχόμαστε. Και θυμούμαι όταν ήμουν μικρός στο γυμνάσιο, είχα ένα καταπληκτικό πνευματικό, τον πατέρα Χαράλαμπο, οι παλαιότεροι θα τον ενθυμίστε. Όταν καθόμασταν τα καλοκαίρια έξω από το γραφείο και περνούσαν οι γυναίκες να πάνε στον εσπερινό και τον χαιρετούσαν, «Γέροντα, τι κάνετε, πώς είστε καλά?» Έλεγε, «Όχι, δεν είμαι καλά». Και εκεί μέναν αποσβολωμένες. Για ποιο λόγο?
διότι πάντοτε περίμεναν να ακούσουν κάτι το αντίθετο από ένα κληρικό. Ναι, είμαι καλά, δόξα τω Θεώ. Όμως, με είχε πει μια φορά, γιατί να λέω ψέματα ότι είμαι καλά, ενώ δεν είμαι. Και εμείς πολλές φορές δεν είμαστε καλά, δεν αισθανόμεθα καλά. Έχουμε προβλήματα, έχουμε πόνο μέσα από το σπίτι, μέσα από την εργασία. Όμως, όταν μας ρωτάει κάποιος πώς είσαι, δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Λάθος, μεγάλο λάθος. Και υποκρινόμαστε και βάζουμε και το Θεό μέσα και λέμε δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Όμως καλύτερα θα μας το πει πρώτο ο πατέρας Χρυσόστομος που θα ανεβεί στο βήμα, θα μας κάνει και την παρουσίαση και μετά ο πατέρας Δημήτριος. Ό,τι ερωτήσεις έχετε στο τέλος, ευχαρίστως μπορείτε να τις υποβάλλετε και θα σας απαντήσουν. Μόνο δεν θα γίνουμε κουραστικοί για να μην τους κουράσουμε τους πατέρες. Ναι, να είστε καλά. Πατέρα Χρυσόστομε, ελάτε στο βήμα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ τον πατέρα Παύλο που με πολύ ενδιαφέρον και αδελφική, ας πούμε, υποστήριξη μας κάλεσε εδώ με τον πατέρα Δημήτριο Τάνο. Καταρχήν να σας καλωσορίζω. Είμαστε εντυπωσιασμένοι από την αίθουσα και από τον υλικοτεχνικό εξοπλισμό, οπότε θα μπορούμε να μιλήσουμε. Όμως νομίζω τώρα, επειδή εγώ δεν βλέπω ακριβώς τις διαφάνειες, να κατέβω καλύτερα κάτω και να έχω το μικρόφωνο, γιατί από ό,τι βλέπω εδώ η γωνία είναι αρκετά μεγάλη. Αν θέλετε να σηκώσουμε το επάνω και να καθίσετε εκεί πέρα και να τα δείχνετε εδώ. Δεν θα μπορώ πάλι να βλέπω, νομίζω. Είναι πολύ μικρή η γωνία. Ευχαριστώ. Εξάλλου αισθάνομαι καλύτερα όταν είμαι πιο κοντά σας. Κάνω και το δάσκαλο μερικές φορές, είτε σε διάφορα επίπεδα εκπαίδευσης από το Πανεπιστήμιο μέχρι το Λύκειο και έτσι νομίζω είναι καλύτερη η οικειότητα. Ήρθαμε εδώ να σας μιλήσουμε για την κατάθλιψη. Αλλά όχι να σας πούμε δικά μας πράγματα, να σας ενημερώσουμε καταρχήν ότι υπάρχει ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο τρέχει σε 5 πόλεις, έχει αρχίσει εδώ και ευρωπαϊκές πόλεις και μία από αυτές επιλέχθηκε να είναι η Θεσσαλονίκη, τιμή μας. Ο Δήμος είναι ο φορέας και ο επιστημονικός φορέας είναι το City College, το οποίο νομίζω έχει κάνει αίτηση για να γίνει και πανεπιστήμιο, έχει τις υποδομές και ήρθαμε εδώ με τον πατέρα Δημήτριο για να σας παρουσιάσουμε αυτό το υλικό το οποίο έχει προσαρμοστεί καταρχήν για ιερείς, αυτό παρουσιάσαμε στη Μητρόπολη, αλλά είναι και για το ευρύτερο κοινό και για όσους ενδιαφέρονται περισσότερο για να μάθουν κάτι επιστημονικότερο για την ψυχική νόσο ευρύτερα, αλλά μία από αυτές και πιο συχνές είναι η κατάθλιψη. Πριν περάσουμε στις διαφάνειες, θα ήθελα να σας πω 2-3 σημεία τα οποία μπορούν να μας βοηθήσουν κάπως να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα από την πνευματική και θεολογική πλευρά. Το τι είναι ψυχική νόσος, πολλές φορές το μπερδεύουμε με την πνευματική νόσο. Είμαστε πολύ επιφυλακτικοί συχνά οι χριστιανοί απέναντι σε ψυχιάτρους, σε ψυχοθεραπευτές κλπ. Για να μην πολυλογώ, θέλω να ξεκινήσουμε λίγο από τα πρώτα χρόνια του χριστιανισμού. Δεν υπήρχε διάκριση τότε ψυχικής και πνευματικής νόσου. Ακόμα και σωματικής. Όλη η νόση ήταν σε μια δεξαμενή και αποδιδόταν συνήθως ή στην αμαρτία ή στη μνήμη των θεών από την αρχαία παράδοση και προϊόντος του χρόνου στους πρώτους αιώνες, όταν άρχισαν οι πατέρες να γράφουν για την υγεία του ανθρώπου,
συμπεριέλαβαν και το σώμα και την ψυχή σε μια κοινή προοπτική. Μεγάλοι Άγιοι, όπως ο Χρυσόστομος, ο Βασίλειος, Μάξιμος, ο Δαμασκηνός, τι κάνανε σε σχέση με την τότε επιστήμη που ήταν η φιλοσοφία. Η φιλοσοφία περιείχε κάποιους τομείς που ήταν η αστρονομία, η καθ' αυτό φιλοσοφία, η ρητορική, τα μαθηματικά, η αστρονομία, η μουσική, όλα αυτά ήταν σε μια ενιαία παιδεία. Και αυτό βοηθούσε τους τότε ανθρώπους, αλλά και τους πατέρες της Εκκλησίας, να πάρουν εκλεκτικά κάποια πράγματα από την προσέγγιση της τότε επιστήμης και φιλοσοφίας για τον άνθρωπο και να τα βάλουν μέσα στη χριστιανική διδασκαλία. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός, στο περίφημο έργο του «Έκδοση περί της Ορθοδόξου πίστεως», εισάγει μέσα, σαν να είναι αποδεκτά, απολύτως στοιχεία από την Ιπποκρατική ιατρική. Σαν να λέμε σήμερα δηλαδή, αν θέλει να γράψει η Εκκλησία κάτι, θα πρέπει να πάρει. Με κριτήρια βέβαια, όχι να τα πάρει όπως είναι, με κάποια κριτήρια. Μπορεί να πάρει στοιχεία από το τι λέει η ψυχιατρική και να τα βάλει μέσα στη χριστιανική διδασκαλία. Θέλω να πω ότι σήμερα είμαστε μάλλον οπισθοδρομικοί σε σχέση με την πρωτοποριακή οπτική των πατέρων της Εκκλησίας. Ένα δεύτερο στοιχείο. Μπερδεύουμε συχνά τον όρο ψυχή με μια οντότητα μέσα μας που τη θεωρούμε άκτιστη, αιώνια κλπ. Δεν υπάρχει κάτι άκτιστο μέσα μας. Ούτε το σώμα, ούτε η ψυχή είναι άκτιστα, είναι κτιστά πράγματα. Απλά η ψυχή είναι σε σχέση με το σώμα, από την πατερική παράδοση πάλι, είναι άειλη, δεν έχει ύλη. Σε σχέση με το Θεό όμως, η ψυχή μας είναι υλική. Έχει κτιστότητα. Ό,τι είναι κτιστό έχει αρχή και τέλος. Περατότητα. Κατά χάρη είμαστε αθάνατοι. Κατά χάρη είναι το πνεύμα του Θεού, η χάρη του Θεού που είναι το μόνο άκτιστο μέσα μας, δεν είναι δικό μας. Είναι η μετοχή του ανθρώπου. Τι σημαίνει αυτό με απλά λόγια? Ότι εφόσον φέρουμε ένα κτιστό στοιχείο που λέγεται ψυχικός κόσμος, όπως και να τον ορίσουμε, σημαίνει ότι αυτό υπόκειται σε περιορισμούς. Δεν σημαίνει ότι είναι άγγελος η ψυχή μας. Έχει όρια, έχει αρνητικές πτυχές, έχει τα θετικά της, μπορεί να μεταβληθεί. Μπορεί να ένας άνθρωπος μια δεκαετία να είναι χαρούμενος και την επόμενη δεκαετία εξαιτίας προβλημάτων και δοκιμασιών να πέσει, όπως λέμε, έπεσε στην κατάθλιψη. Είναι μια στερεοτυπική. Αλλά όχι κάθε κατάθλιψη που, επαναλαμβάνω, είναι μια στερεοτυπική έκφραση. Όχι όμως κάθε κατάθλιψη είναι και κατάθλιψη όπως την ορίζει η ψυχιατρική. Και αυτό είπαμε να δούμε σήμερα. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στο πώς μέσα μας αποδεχόμαστε τον όρο ψυχή, ψυχική ασθένεια, και η χάρη του Θεού μπορεί να θεραπεύσει και το σώμα και την ψυχή. Δεν το κάνει πάντοτε όμως, μάλλον το κάνει πάρα πολύ σπάνια θα λέγαμε, σε αυτές τις καταστάσεις. Και δεν θέλω να πω πάλι ίσως κάποιοι που είναι όχι γιατί σπάνια, το κάνει όταν συνεργήσει ο άνθρωπος. Δεν το κάνει αυτόματα και μαγικά. Αυτό που θεραπεύει καταρχήν η χάρη του Θεού είναι η απόστασή μας από το Θεό. Και μας ανοίγει ένα δρόμο μέσα από το βάπτισμα, τη Θεία Ευχαριστία και τα μυστήρια για να μπορούμε να σωθούμε. Αλλά δεν σημαίνει όλα τα σωματικά μας μέλη θα είναι τέλεια με από άποψη ιατρικής φυσιολογίας και όλες οι ψυχικές μας λειτουργίες και αυτές θα είναι κατά κάποιο τρόπο όλες υγιείς. Μπορεί ο άνθρωπος να σωθεί και με πολλές αδυναμίες και πολλά πάθη. Θέλουμε κάτι καλύτερο για την ψυχική μας υγεία και για τη σωματική μας υγεία, πρέπει να προσπαθήσουμε. Και αυτό το τελευταίο σημείο, σαν εισαγωγή,
υπάρχει μια μεγάλη προκατάληψη, όπως το ανέφερα, σε σχέση με τους ψυχιάτρους. Πράγματι, όταν ξεκίνησε η ψυχανάλυση, και σας το λέω προσωπικά, σας το λέει ένας άνθρωπος που πέρασε από πάρα πολλές, ας πούμε, πολλά πλαίσια από το αυστηρά χριστιανικό, από το οργανωσιακό, από το μοναστικό, από το ενοριακό. Έζησα επίσης στην Αγγλία για πολλά χρόνια, σχεδόν 20 χρόνια, σε ένα τελείως κοσμικό και πολυπολιτισμικό περιβάλλον και έχω δει πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με αυτές τις αντιλήψεις. Πράγματι, όταν η ψυχολογία ξεκίνησε, ας πούμε, με τον πατέρα της ψυχολογίας, το Φρόιντ, ήτανε ενάντια στη θρησκεία, γιατί η εποχή εκείνη, ουσιαστικά την οποία κλήθηκε ο Φρόιντ, ο Γιούγκ, η Κλάιν, ήταν μια εποχή όπου στη Δύση δεν υπήρχε καθόλου μια ζωντανή εκκλησία. Η εκκλησία ήταν σε μουσιακή κατάσταση, δεν έδινε στους ανθρώπους παρά ενοχές, οπότε είχαν τους λόγους τους οι ψυχίατροι να πούνε ότι η θρησκεία είναι μια συνολική νεύρωση. Από τότε μέχρι τώρα έχουν περάσει ένας αιώνας και υπάρχουν αμέσως, ακόμα και ο ίδιος ο Φρόιντ στα τελευταία έργα του διόρθωσε αυτά που είπε στα πρώτα έργα του. Και άρχισαν οι ψυχολόγοι γενικότερα, οι υγιείς, μάλλον οι επιστήμονες ψυχολόγοι, όχι ο καθένας ειδικός της γειτονιάς που γράφει ψυχολόγος, αλλά δεν μας λέει που σπούδασε, τι εκπαίδευση έχει κάνει κλπ. Γιατί πολλές φορές πέφτουμε και σε αυτούς τους ανειδίκευτους ψυχολόγους και life coaching managers κλπ. Οπότε χρειάζεται μεγάλη προσοχή να δούμε, και για να γυρίσω πίσω σε αυτό που έλεγα, ότι με την πάροδο των δεκαετιών η ψυχολογία σήμερα, μετά από 100 χρόνια, από τότε που έγραψε ο Φρόιντ, 105, το 1917 είχε γράψει εκείνο το περίφημο, είναι στη λογική νεύρωση, έχουν αναιρεθεί πάρα πολλά. Οι πιο σοβαροί επαγγελματίες, ψυχίατροι και ψυχοθεραπευτές και σύμβουλοι υγείας παγκοσμίως, τους υποχρεώνει οι κανόνες και η ιδεοντολογία των συλλόγων στους οποίους ανήκουν να σέβονται τα θρησκευτικά πιστεύω, εκτός αν τα θρησκευτικά πιστεύω βέβαια τους οδηγούν σε καταστάσεις πάρα πολύ συντηρητικές και θέλουν να, ας πούμε, να βλάψουν τους άλλους και τον εαυτό τους μερικές φορές με βάση την παρερμηνία των θρησκευτικών επιταγών, όχι μόνο στο δικό μας χώρο. Υπάρχουν οι Εβραίοι, υπάρχουν ο Ισλαμισμός, ο Ιδουαϊσμός, άλλες θρησκείες που ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι και εκεί μέσα όταν δεν έχουν σωστές βάσεις. Και για να τελειώσω με αυτό το πράγμα, εάν, για παράδειγμα, ένας χριστιανός που πιστεύει, ένας άνθρωπος μιας συγκεκριμένης πίστης, ανεξάρτητα από το αν είναι χριστιανός, είναι σε μια ψυχοθεραπευτική σχέση και ο ειδικός του πει, έλα τώρα τι πράγματα σκέφτεσαι, αυτά είναι για παιδιά, είναι για γιαγιάδες κλπ. Εάν είναι όριμος άνθρωπος, έχει το δικαίωμα και προσβάλλει δηλαδή ο ψυχοθεραπευτής την πίστη του, έχει δικαίωμα να καταγγείλει αυτόν τον ψυχοθεραπευτή στον οργανισμό στον οποίο ανήκει και θα την έχει δύσκολα αυτός ο μη ειδικός τελικά, γιατί ένας άνθρωπος που εκπαιδεύεται στην ψυχοθεραπεία, στη σοβαρή ψυχοθεραπεία όπως είπα, και όχι σε αυτά τα μη επιστημονικά πλαίσια στα οποία πολλοί άνθρωποι αναπτύσσονται, σέβεται απόλυτα ο σοβαρός ψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής, σύμβουλος υγείας, σέβεται απόλυτα τις, και μάλιστα όχι μόνο σέβεται, αλλά μπορεί να τις χρησιμοποιήσει για να ενισχύσει την αντιμετώπιση των προβλημάτων. Δηλαδή μπορεί να του πει, εσύ μέσα από την πίστη σου τι νομίζεις ότι θα μπορούσες να κάνεις για να αντιμετωπίσεις αυτό το πρόβλημα και να δουλέψει μαζί του. Πάμε λοιπόν εδώ.
Υπάρχει λοιπόν η Ευρωπαϊκή Συμμαχία κατά της κατάθλιψης. Είναι ένας ευρωπαϊκός μηχανισμός που έχει στόχο τη βελτίωση της φροντίδας και της θεραπείας των ασθενών με καταθλιπτικές διαταραχές, και έχουμε ένα δεύτερο μεγάλο κομμάτι, την πρόληψη της αυτοκτονικής συμπεριφοράς. Έχουμε μια παρέμβαση σε 4 επίπεδα, θα το δούμε, ποια είναι αυτά τα επίπεδα, και επίσης έχουμε ένα διαθέσιμο υλικό για το πολύ κοινό. Υπάρχουν και άλλα εργαλεία στο διαδίκτυο που είναι για ειδικούς, αλλά αυτό το εργαλείο, το οποίο το έχει φτιάξει ένα βίντεο ο αγαπητός πατέρας Δημήτριος Τάνος, θα το δείτε στο τέλος. Και ο καθένας μπορεί να μπει σε αυτή τη σελίδα, να κάνει ένα αυτοτεστ, ας πούμε, ένα προσωπικό τεστ, για να δει περίπου που βρίσκεται. Εδώ λοιπόν, σας το είπα ότι η στόχη είναι αυτού του προγράμματος να δώσει θα τα περάσουμε λίγο πιο γρήγορα τις πρώτες διαφάνειες, είναι να δώσει τη δυνατότητα σε άτομα που ανοίγουν σε ευάλωτες ομάδες σε όλη την Ευρώπη να αποτρέψουν να μετριάσουν τα προβλήματα ψυχικής υγείας, τα οποία μπορεί να εκδηλώνονται στο κλινικό επίπεδο, όπως λέμε, αλλά μπορεί να είναι και μέσα μας και ποτέ να μην τα έχουμε πάρει, να είμαστε ενήμεροι γι' αυτά. Αυτό λοιπόν τώρα είναι τα 4 επίπεδα. Εδώ το τελευταίο είναι αυτό που θα μιλήσουμε. Υπάρχει η πρωτοβάθμια περίθαλψη, ο γενικός πληθυσμός, οι ομάδες υψηλού κινδύνου, πάλι με στόχο την φροντίδα και την αντιμετώπιση της κατάθλιψης, αλλά και της αυτοκτονικής συμπεριφοράς. Και εδώ λοιπόν είμαστε κατά κάποιο τρόπο σε ένα πιο ειδικό επίπεδο, σε μια μικρή κοινότητα όπως είναι μια ενορία, ένας ιερέας ή ένας γιατρός, για παράδειγμα, ο οποίος ανήκει σε αυτή την κοινότητα και θέλει εθελοντικά να εργαστεί για το καλό της ψυχικής υγείας όσων έρχονται εδώ, μπορεί με την εμπειρία του και με λίγη βοήθεια από αυτό το πρόγραμμα, ασχέτου ειδικότητας, να μπορεί να δει ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί πιθανώς να χρειάζονται λίγη περισσότερη βοήθεια. Αν το πρόγραμμα έχει προχωρήσει σε άλλες πόλεις, έχει δείξει ότι η προσέγγιση των 4 επιπέδων μειώνει το στίγμα, γιατί υπάρχει και αυτή η λέξη η οποία μας εμποδίζει να αντιληφθούμε και να παραδεχθούμε πολλά πράγματα που συμβαίνουν μέσα μας. Είπαμε πριν ότι τίποτα στο σώμα δεν είναι απόλυτο υγιές σύμφωνα με την ιατρική. Αν κάνει κάποιος εξετάσεις, ακόμα και αν έχει και καλούς δείκτες σε κάποια πράγματα, δεν σημαίνει ότι έχει απόλυτη υγεία. Την επόμενη χρονιά μπορεί να αναπτύξει να γίνει μια μετάλλαξη και να έχουμε ένα καρκίνο. Δεν διασφαλίζει κάτι ότι νομίζουμε ότι είμαστε καλά. Η υγεία είναι μια δυναμική κατάσταση. Έτσι ακριβώς και η ψυχική υγεία. Οπότε, αν η προσέγγιση αυτή δουλέψει, που έχει δουλέψει και το πρόγραμμα έχει δείξει πολλές βελτιώσεις στα στατιστικά, μπορεί να βελτιώσει την συμπεριφορά των ανθρώπων. Εδώ είναι κάποια επιστημονικά στοιχεία. Έχουμε βασικά, έτσι χονδρικά, 15 ανθρώπους ανά 100, οι οποίοι κατά τη διάρκεια της ζωής τους, δεν σημαίνει ότι θα πάθουν κατάθλιψη, αλλά επηρεάζονται πάρα πολύ από μια καταθλιπτική συμπεριφορά. Οι γυναίκες είναι πιο ευάλωτες. Θα προσθέσω εδώ ότι ο γυναικείος ψυχικός κόσμος είναι πάρα πολύ πολύπλοκος σε σχέση με τον ανδρικό και ίσως αυτό να κάνει και τον γυναικείο ψυχισμό πιο ευάλωτο σε καταστάσεις κατάθλιψης. Δεν χτυπάει οπουδήποτε, δεν σημαίνει ένας πλούσιος, ένας φτωχός, ένας άνθρωπος μιας α ή β κοινωνικής κατάστασης επαγγελματικής. Όλους μπορεί να μας επηρεάσει. Και αυτό το τελευταίο περίπου, μία στις 4 γυναίκες και ένας στους 8 άνδρες θα εμφανίσουν κατάθλιψη τουλάχιστον μια φορά στην διάρκεια της ζωής τους.
Άρα μπορεί να συμβαίνει, να μετράμε εμείς τον επιπολασμό, είναι ένας τεχνικός όρος, δεν χρειάζεται να εξηγήσουμε, ότι υπάρχει, ας πούμε, αυτή τη στιγμή 4% άνθρωποι που πάσχουν παγκοσμίως, αλλά δεν ξέρουμε τι θα συμβεί μετά. Εμείς μπορεί να μην είμαστε μέσα σε αυτό. Ή να έχουμε περάσει μια κατάθλιψη σε προηγούμενα χρόνια και να μην την έχουμε καταγράψει μέσα μας. Πάλι σε σχέση με άλλες αρρώστιες βλέπουμε ο πόνος στη μέση είναι στην πρώτη κατάταξη, ας πούμε, νόσο που μας ενοχλούν, οι καταθλιπτικές διαταραχές στην δεύτερη. Είναι πάρα πολύ ψηλά. Ίσως και εδώ στην Ελλάδα έχουμε αυτή την κουλτούρα να τα κρύβουμε τα πράγματα κάτω από το χαλί. Όπως είπε και ο Πάτερ, καλά είμαστε, αλλά χρειάζεται λίγη τόλμη, όχι για να πούμε ότι για να βγάλουμε περισσότερους, ας πούμε, ανθρώπους να πούμε ότι πάσχουν από κάτι, όχι με αυτή τη διάσταση, αλλά για να έχουμε την τόλμη να δούμε τι συμβαίνει μέσα μας. Αυτό, περίπου το ανάλογο. Στην Ελλάδα τώρα έχουμε λιγότερους σε σχέση με τον παγκόσμιο πληθυσμό. Αυτό θέλει να πει αυτό η διαφάνεια. Και γιατί λοιπόν δεν ανιχνεύεται τόσο συχνά η κατάθλιψη? Γιατί αλληλοεπικαλύπτεται ή υποβαθμίζεται, όπως λέει εδώ η διαφάνεια, σε συναισθήματα απογοήτευσης. Όλοι περνάμε απογοήτευση, όλοι περνάμε θλίψεις. Και φυσικά όταν κάποιος είναι μελαγχολικός δεν σημαίνει ότι έχει κατάθλιψη, θα δούμε τα κριτήρια. Αλλά πολλές φορές όλα αυτά γίνονται μέσα μας ταυτόχρονα με μια άλλη κατάσταση και το ένα καλύπτει το άλλο και δεν το παίρνουμε είδηση με απλά λόγια. Συχνά δεν αναζητούμε βοήθεια λόγω έλλειψης ενέργειας, απελπισίας, στιγματισμού. Γιατί να πάω εγώ τώρα, σε ποιον θα πάω, δεν ξέρω κανένα. Στη γειτονιά μου, άμα μπω στο πολυκατοικία που γράφει ψυχίατρος τάδε, μπορεί να με δει μια γνωστή μου κλπ. Στο εξωτερικό δεν υπάρχουν αυτά. Η κατάθλιψη κρύβεται πίσω από σωματικά παράπονα. Εδώ έχουμε σωματοποίηση των συμπτωμάτων και μπορεί κάποιος να έχει, ας πούμε, ένα έλκος στο μάχο από την έντονη στεναχώρια και να ασχοληθούμε με το έλκος. Να μην ασχοληθούμε γιατί έγινε αυτό το έλκος. Και πας στο γιατρό, λες τι έχω. Δεν ήμουν καλά τελευταίο καιρό. Ορίστε, πονάει το στομάχι μου, γαστροσκόπησε και παίρνει αυτό το δρόμο. Μέχρι να γίνει η θεραπεία του έλκους μπορεί να έχει φτάσει η κατάθλιψη σε ένα άλλο, να έχει αλλάξει φάση, ας πούμε, να είναι λιγότερο εμφανής και συνεχίζει ο άνθρωπος χωρίς να το διαπιστώσει. Αυτή η διαφάνεια έχει πολύ ενδιαφέρον. Τι είναι κατάθλιψη? Είναι ένα σύνολο από συμπτώματα. Έχει στον πυρήνα σίγουρα το πρώτο μια καταθλιπτική διάθεση, αλλά και ένα μειωμένο ενδιαφέρον για άλλες δραστηριότητες. Πέφτει το ενδιαφέρον μας για πράγματα. Δεν έχουμε ενέργεια. Αυτά τα δύο είναι πολύ σημαντικά, αλλά πρέπει, αν πραγματικά συμβαίνουν, γιατί είναι και υποκειμενική η αίσθηση, μπορεί κάποιος να πει δεν έχω ενδιαφέρον, αλλά τελικά ούτε απελπισία να έχει, ούτε σκέψεις αυτοκτονίας, ούτε αλλαγές στην όρεξη, ούτε αλλαγές στον ύπνο. Εδώ να μην συμβαίνει αυτό, μειωμένη ενέργεια, η κόπωση λίγο να έχει, δυσκολία στη συγκέντρωση να μην έχει και τελικά να μην μπορεί ο γιατρός να καλύψει όλα τα κουτάκια που λέμε, to tick all the boxes, για να μπει η διάγνωση. Πρέπει να εμφανίζεται ένα βασικό από τα δύο συμπτώματα κάθε μέρα τουλάχιστον για 2 εβδομάδες, αλλά και 8 κάποια από τα δευτερεύοντα συμπτώματα. Δηλαδή 1 συν 4 από τα δευτερεύοντα. Υπάρχουν σωματικές ενοχλήσεις που είναι η απώλεια όρεξης, έλλειψη κίνησης, το είπαμε, γαστρεντερικές λειτουργίες, έλλειψη άσκησης οδηγεί σε πόνο στη μέση. Όλα αυτά τα πράγματα μπορεί να κρύβουν από κάτω μια καταθλιπτική όχι μόνο διάθεση και μια κατάθλιψη με την ψυχιατρική έννοια του όρου. Τώρα, σε σχέση με το burnout,
δεν είναι το burnout καμία σχέση με την κατάθλιψη, γιατί αν σταματήσει, ας πούμε, αν όντως πρόκειται για κατάθλιψη, πάμε σε αυτό, δεν θα βελτιωθεί με τον ύπνο, ούτε η στέρηψη του ύπνου μπορεί να διορθώσει κάτι, αναρωτική άδεια από το χώρο εργασίας δεν θα βοηθήσει, ούτε οι διακοπές και η ξεκούραση θα θεραπεύσουν την κατάθλιψη. Όλα αυτά μπορούν να θεραπεύσουν το burnout όμως, δηλαδή αυτή την εξουθένωση, την επαγγελματική. Δηλαδή, με απλά λόγια, η εξουθένωση επαγγελματική είναι μπορεί να αντιστραφεί πάρα πολύ εύκολα. Μέσα σε 1-2 εβδομάδες ο άνθρωπος σταματήσει να δουλεύει, σίγουρα θα βρει τον εαυτό του και τα πατήματά μου. Δεν συμβαίνει το ίδιο με την κατάθλιψη. Έχουμε πολύ σημαντικές επιπτώσεις στο προσδόκιμο ζωής. Μπορεί να χάσει 10 χρόνια ο άνθρωπος και να οδηγηθεί πιθανώς σε ένα αυξημένο κίνδυνο αυτοκτονίας. Η κατάθλιψη είναι μία από τις πιο συχνές αιτίες αυτοκτονικών πράξεων και οι περισσότεροι άνθρωποι υποφέρουν περισσότερο από ένα καταθλιπτικά επεισόδιο. Δηλαδή, η κατάθλιψη δεν είναι μια ίωση που ήρθε, έφυγε. Μάλλον μπορεί να δουλέψει σαν μια ίωση που ήρθε, έφυγε, θα ξανάρθει. Δηλαδή, είναι μια κατάσταση η οποία δεν σε απαλλάσσει τελείως, ακόμα και μετά από μακροχρόνια θεραπεία. Υπάρχει εκεί ένα μικρόβιο, ας πούμε, νοερόστατο, πούμε, μικρόβιο, το οποίο οδηγεί τον άνθρωπο σε μια, θα λέγαμε, στάση ζωής που δεν το βοηθάει να εκτιμήσει άλλα πράγματα. Γι' αυτό χρειάζεται, όπως θα δούμε, και ψυχοθεραπεία. Υπάρχουν εδώ πολλά ψυχικά θέματα, βασικά σημάδια. Ο άνθρωπος δεν έχει όρεξη, αποδίδει τα πάντα στον εαυτό του. Φταίω. Κάτι δεν έχω κάνει καλά. Γίνεται ενοχικός. Απομονώνεται, αποσύρεται. Η ζωή δεν έχει νόημα. Εγκαταλειμμένος από το Θεό, και αυτά όταν κάποιος φτάσει σε αυτό το σημείο, και μεταξύ μας πρέπει να καταλάβουμε ότι εκεί είναι ένα κόκκινο λαμπάκι που έχει ανάψει και θα πρέπει και να μιλήσουμε μαζί του, να τον πείσουμε να μιλήσει με κάποιον πιο όριμο άνθρωπο και κυρίως με έναν ειδικό, γιατί οι ενοχές, εδώ βεβαίως όλα αυτά που σας παρουσιάζουμε δεν είναι από εμάς φτιαγμένα, είναι από το πρόγραμμα Συμμαχία ενάντια στην κατάθλιψη. Οι ενοχές είναι κάτι το οποίο συμβαίνει και στην πνευματική ζωή, δεν είναι υγιές, δεν είναι στάση και συναίσθημα, δεν είναι ακριβώς συναίσθημα, είναι ένα σύνολο από πράγματα, σκέψεις μαζί με συναισθήματα φόβου και άγχους και ανεπάρκειας ενώπιον του Θεού και ενοχής. Όταν ο άνθρωπος πιστεύει πραγματικά και έχει αντιληφθεί την πορεία του μέσα στην πνευματική ζωή, δεν αναπτύσσει ενοχές. Είναι μια παιδική αντίδραση τις πρώτες φορές που ίσως σκεφτούμε τι έχουμε κάνει, αν θα πάμε σε κάποιον να εξομολογηθούμε. Ωστόσο, συμβαίνει πάρα πολύ και μπορούν να υπερπηδηθούν εύκολα οι ενοχές με τη σωστή μετάνοια και τη σωστή στάση απέναντι στο Θεό, με τη βοήθεια βεβαίως και όριμων οδηγών της Εκκλησίας, αλλά όταν λείπει η αντίληψη ότι ο Θεός συγχωρεί, και ειδικά στη Δύση έχουμε πολλές εκκλησιαστικές, ας πούμε, τάσεις να κάνουν τους ανθρώπους ενοχικούς. Δυστυχώς. Δεν υπάρχει χαρά. Τονίζεται στην δυτική παράδοση περισσότερο η σταύρωση και η ικανοποίηση, ας πούμε, του Θεού, του Πατέρα μέσα από τα παθήματα του Υιού. Έχει πάρει η θεολογία κάποιους λάθος δρόμους, ενώ εμείς προβάλλουμε πολύ την Ανάσταση, τη χαρά, τη συγχώρεση, και όλα αυτά πρέπει να μας βάλουν σε σκέψεις. Μήπως έχουμε πάρει και λάθος δρόμο μέσα μας, αν αυτομαστιγωνόμαστε περισσότερο για κάτι που έχει συμβεί, για κάτι που δεν μπορούμε να το ελέγξουμε και οδηγούμαστε σιγά σιγά σε ενοχές. Υπάρχουν διάφοροι υπότυποι. Εδώ νομίζω περισσότερο είναι για γιατρούς, θα τα περάσουμε. Υπάρχει κατάθλιψη με ένα επεισόδιο, με επαναλαμβανόμενα επεισόδια. Υπάρχει δυσθυμική διαταραχή, είναι πιο κωδικοποιημένες καταστάσεις για τους ειδικούς.
Η διπολική διαταραχή, αυτό που παλιότερα ονομάζαμε μάνιο κατάθλιψη, υπάρχουν άνθρωποι που για 1 μήνα, για 15 μέρες είναι άλλο πράγμα και μετά από τον επόμενο μήνα είναι άλλο πράγμα. Τι εννοώ, δηλαδή είναι εύκολο να διακρίνει κάποιος έναν διπολικό. Μπορεί να παρουσιαστεί κάποιος άνθρωπος που υπερεκτιμά τις δυνατότητές του, νομίζει θα τα καταφέρει, μπορεί να κάνει τα πάντα, να είναι παντοδύναμος και μετά από 3 εβδομάδες να του πούμε τι έπαθες, εξαφανίστηκες. Να έχει αποσυρθεί, να είναι σε κατάθλιψη. Αυτό είναι ένα σοβαρό νόσημα ψυχικής υγείας. Εδώ δηλαδή, ανάμεσα στα επεισόδια ασθενείς βιώνουν καταστάσεις υπερδραστηριότητες, εφορίας και γενικό ενθουσιασμό, μερικές φορές συνοδευόμενο από αναταραχή. Και μετά ακολουθεί και το μανιακό επεισόδιο. Εδώ λοιπόν ποιες είναι οι αιτίες? Είναι ένας συνδυασμός γονιδίων και του περιβάλλοντος. Nature, η φύση και nurture, που είναι όχι εκπαίδευση, αλλά ο τρόπος με τον οποίο μεγαλώνουμε, η εξέλιξη του ανθρώπου μέσα από την αλληλεπίδραση του με το περιβάλλον. Αρνητικά γεγονότα ζωής, ψυχοκοινωνικές καταστάσεις, στρεσογόνα ερωθίσματα. Μπορεί κάποιοι άνθρωποι, ειδικά τώρα νέες γυναίκες, να βλέπουν συνεχώς στα social media το πρότυπο του σώματος που είναι τελείως φαντασιακό θα έλεγα, πιο επιστημονικά. Δεν μπορεί εύκολα αν δεν έχεις αυτόν τον σωματότυπο να γίνεις έτσι, και επειδή δεν μπορούν να το αποκτήσουν, ουσιαστικά υπόκειται σε στρεσογόνα ερεθίσματα και μπορούν πολύ εύκολα να κυλήσουν και στην κατάθλιψη. Άλλοι άνθρωποι βάζουν στόχους πάνω από αυτά που μπορούν, επηρεαζόμενοι από διάφορες πηγές και τελικά γινόμαστε ευάλωτοι. Υπάρχουν και γενετικοί παράγοντες, φυσικά 15% έως 25%. Αν δηλαδή ένας γονιός είναι καταθλιπτικός, το παιδί έχει κάποια πιθανότητα, μέχρι 25%, 1 στα 4 παιδιά να αναπτύξουν και αυτά κατάθλιψη μετά σε κάποια φάση της ζωής τους. Και τι μπορούμε να κάνουμε? Υπάρχει πολύ πλούσια γκάμα από φάρμακα, υπάρχει και ψυχοθεραπεία. Υπάρχουν οι παρεμβάσεις αυτοφροντίδας και οι περιβαλλοντικές παρεμβάσεις. Όπως καλή ώρα αυτό που κάνουμε τώρα. Δηλαδή υπάρχουν προγράμματα που ενημερώνουν τον κόσμο για το ότι, κοιτάξτε, τα πράγματα δεν είναι τόσο ιδανικά μέσα μας όσο θέλουμε, γιατί ο άνθρωπος έχει ένα βασικό ναρκισσισμό και λέει όλα καλά πάνε. Όλα καλά πάνε. Και δεν έχει τους μηχανισμούς για να δει πραγματικά ότι δεν πάνε και τόσο καλά τα πράγματα. Ή αν του λείπει και η πίστη, αν δεν πάνε καλά τα πράγματα, δεν μπορεί να τα βάλει σε μια σειρά και να πει ναι, τέλος πάντων μπορεί και εγώ να φταίω γιατί δεν πάνε κάποια πράγματα, και αρχίζουν μετά λάθος αντιλήψεις και τα μονοπάτια της σκέψης είναι πάρα πολύ παραπλανητικά και ο άνθρωπος ρέπει σε κάποιες καταστάσεις που δεν μπορεί να τις ελέγξει. Συνεχίζουμε λίγο λοιπόν. Ένας μύθος είναι ότι τα αντικαταθλιπτικά αλλάζουν την προσωπικότητα, είναι θυστικά και θεραπεύουν μόνο τα συμπτώματα. Όχι. Αν υπάρχει σοβαρή κατάθλιψη, τα αντικαταθλιπτικά μετά από 1 μήνα ή 6 εβδομάδες το πολύ θα αρχίσουν να αλλάζουν την νευροφυσιολογία, το επίπεδο των νευροδιαβιβαστών στον εγκέφαλο, να αυξήσουν λίγο την ντοπαμίνη και τη σερωτονίνη και να βοηθήσουν στη διάθεση του ανθρώπου. Σίγουρα μπορεί να μιλήσουν άλλα προβλήματα που είναι, όπως είπαμε, πιο πίσω, που ξεκινούν από από αρνητικά γεγονότα ζωής, όπως στρεσογόνα ερωθίσματα. Αυτά δεν τα θεραπεύει το αντικαταθλιπτικό. Τι κάνει όμως? Όταν εσύ σκέφτεσαι πιο σωστά, μπορεί να αναπτύξεις και άλλους τρόπους με τους οποίους θα δεις κάποια πράγματα που σου συνέβησαν. Γι' αυτό χρειάζεται ψυχοθεραπεία
υποβοηθητική σε σοβαρές καταστάσεις ή μάλλον λένε τις τελευταίες μελέτες ότι η ψυχοθεραπεία θεραπεύει πολύ καλύτερα τις ήπιες καταθλίψεις παρά τις βαριές, γιατί ο άνθρωπος έχει αυτή την ικανότητα, τη διανοητική, να δει πιο καθαρά κάποια πράγματα, με τη βοήθεια βέβαια του θεραπευτή, και να κατευθύνει τον τρόπο ερμηνείας των πραγμάτων σε άλλους δρόμους και όχι στην ενοχή, ούτε στο τι έφταιγε, ούτε στο με εγκατέλειψε ο Θεός, γιατί ο Θεός κανέναν δεν εγκαταλείπει, αλλά μας έδωσε και τη λογική, και αν η λογική μας εγκαταλείψει, τότε τα έχουμε χάσει όλα. Συνεχίζουμε λοιπόν. Σε θεραπεία, συνήθως οι πιο σύντομες θεραπείες είναι το CBT, η γνωσιακή συμπεριφορική θεραπεία. Υπάρχει ψυχοδυναμική προσέγγιση, πιο βαθιά. Ψυχοδυναμική προσέγγιση με απλά λόγια είναι όταν ο θεραπευτής μας βοηθήσει να δούμε πώς μεγαλώσαμε, τι σχέση είχαμε με τους γονείς. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έρχονται στην εξομολόγηση και ουσιαστικά είναι καταπιεσμένα παιδιά και ψυχές που είναι 50 χρονών στη βιολογική τους ηλικία και έχουν μείνει 18 στην ψυχολογική τους. Τόσο τραγικό, μπορεί να πάει και παραπάνω από 50 χρονών, και είναι εξαρτημένα άτομα από τη μητέρα ή τον πατέρα. Και αυτό, δυστυχώς, αυτό είναι εκεί που βοηθάει το ψυχοδυναμικό, γιατί πρέπει να δούμε τι συνέβη και πριν για να εξηγήσουμε το τι συμβαίνει μετά, και άλλες προσεγγίσεις. Υπάρχει και ένα ιστοσελίδα τώρα, την οποία θα δούμε σε λίγο, την οποία ετοίμασε ο πατήρ Δημήτριος. Στην υποστήριξη βέβαια βασικό πράγμα είναι η νοηρητική και εναισθητική ακρόαση, χωρίς επικρίσεις. Ένα καλό που κάνουν οι σύγχρονες ψυχοθεραπευτικές, και εγώ έχω κάποια εκπαίδευση, πάντοτε, ψυχοθεραπευτικοί πάντοτε λένε πρέπει να αποδεχόμαστε πλήρη αποδοχή, έλεγε ο Ρότζερς. Αποδεχόμαστε πλήρως τον άνθρωπο. Δεν του βάζουμε ενοχές, δεν του λέμε εσύ έφτυγες, τι έκανες. Και ο άνθρωπος έχει μέσα του το καλό μικρόβιο της αυτοβελτίωσης και της αυτοθεραπείας. Και όταν αυτό ενεργοποιηθεί, ακόμα και αν δεν πιστεύει με τη συγκεκριμένη πίστη που είμαστε εμείς, έχουμε αυτό το δώρο να έχουμε την πίστη, είμαστε ευλογημένοι, δεν μπορεί να προχωρήσει. Αυτό περισσότερο, όπως είπα, είναι για τους ειδικούς. Αν μεταξύ μας κάτι δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί και ο άνθρωπος, ένα στοιχείο της κατάθλιψης είναι ότι δυσκολεύεται κάποιος να πάει στη δουλειά του. Ξυπνάει αργά, δεν έχει διάθεση, χάνει και τα λεωφορεία. Αυτό όταν το ακούσουμε ή συμβαίνει σε κάποιους, είναι μια πιο προχωρημένη κατάσταση και χρήζει άμεσης βοήθειας. Επίσης, εδώ φράσεις όπως θέλω να το τελειώσω, δεν βρίσκω διέξοδο, είναι και πάλι αυτά τα red alerts που λέμε, τα κόκκινα λαμπάκια που πρέπει να μας βοηθήσουν. Θα δούμε εδώ το I Fight Depression μετά. Είναι διαθέσιμο σε πολλές γλώσσες, μπορεί να γίνει μόνος από το άτομο. Υπάρχουν διάφορες υποκλινικές κατάθλιψεις, όπως επαγγελματική εξουθένωση, πένθος, ψυχική δυσφορία. Αυτά αντιμετωπίζονται πάρα πολύ εύκολα και ουσιαστικά δεν εμπίπτουν στην κατηγορία της κατάθλιψης. Γι' αυτό και δεν πρέπει να παθολογοποιούνται όταν κάποιος έχει ένα πένθος. Παλιότερα αυτό το εγχειρίδιο, το ψυχιατρικό διαγνωστικό, οι γιατροί το ξέρουν, το DSM, το πένθος ήταν φυσιολογικό μέχρι 6 μήνες. Δηλαδή και πάει και ίσως και 1 χρόνο. Όταν χάνεις ένα δικό σου άνθρωπο, τον έχεις αγαπήσει, μια φάση κατάθλιψης είναι αποδεκτή. Αλλά να μην μείνουμε εκεί. Τώρα τελευταία χρόνια τα έχουν ελαττώσει. Δεν ξέρω γιατί. Τι, ας πούμε, όπως λέμε, παίζει πίσω από το πώς η ιατρική ορίζει αν κάποιος είναι άρρωστος ή όχι. Υπάρχουν και άλλα πιθανώς θέματα, οικονομικο-ιατρικά, πόσο θα μπορούμε να τους υποστηρίξουμε, πόσο μπορεί, ας πούμε, το σύστημα να τους υποστηρίξει, και βασικά αυτό είναι αντιειδεολογικό. Ήθελα να πάμε λίγο περισσότερο τώρα
Εντάξει, εδώ μας δείχνει που να περάσουμε, νομίζω, γιατί το καλύψαμε το θέμα, πώς μπορούμε να παρεμβούμε σε επικλινικά συμπτώματα. Θα το δούμε λίγο και αργότερα. Εδώ βέβαια βλέπετε συχνή άσκηση, ρύθμιση ύπνου, προσευχή. Να ένα στοιχείο, αυτό η διαφάνεια στο πρόγραμμα έγινε από ανθρώπους μη άμεσα εμπλεκομένους με τη θρησκεία, και όμως βλέπετε ότι είναι κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει. Άρα και μια ελάχιστη απόδειξη ότι η σύγχρονη ψυχοθεραπεία δεν πηγαίνει κόντρα στην όποια θρησκεία του ανθρώπου. Όταν λοιπόν, τι μπορούμε να κάνουμε όταν υποψιαζόμαστε ότι κάτι δεν πάει καλά? Να δημιουργήσουμε μια ήρεμη ατμόσφαιρα και εμπιστοσύνη, να αντιμετωπίσουμε το άτομο και να αρχίσουμε να σκεφτούμε ποια είναι η κρίση. Υπάρχουν ενδείξεις και κυρίως εδώ. Υπάρχουν αυτοκτονικές τάσεις. Μας έχει πει ένας συγγενής μας ότι κάτι έχω ακούσει από τον άλλο ξαδερφό μου, ότι ξέρεις, θέλω να το τελειώσω, δεν αντέχω άλλο, όλοι με έχουν εγκαταλείψει. Αυτά είναι σημάδια μιας πραγματικής κατάθλιψης και χρειάζεται για άμεση παραπομπή. Τώρα εδώ, αυτό που σας είπα, οι αυτοκτονικές σκέψεις, χρειάζεται λίγο, είναι το τελευταίο κομμάτι της παρουσίασης, μερικές διαφάνειες και θα τελειώσουμε. Είναι όχι σπάνιες μεταξύ του γενικού πληθυσμού, δεν συνδέονται απαραίτητα με ψυχικές διαταραχές. Μπορεί δηλαδή ο ένας άνθρωπος να είναι ok, ας πούμε έτσι βασικά, από άποψη διαγνωστικών συμπτωμάτων, να μην παρουσιάζει κάτι, αλλά μέσα του να έχει συμβεί κάτι το οποίο δεν ξέρουμε ακριβώς που τι έχει συνέβη, αλλά τον οδηγεί σε παρορμήσεις αυτοκτονίες. Δυστυχώς ή ευτυχώς θα λέγαμε, μπορούμε να πούμε και τη λέξη αυτή, ότι όταν κάποιος είναι ψυχικά διαταραγμένος, ρέπει περισσότερο στην αυτοκτονία και λιγότερο άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν κάποια άλλη ψυχική νόσο. Εκεί είναι το δυστυχώς ευτυχώς. Η κατάθλιψη είναι εκείνη η νόσος η οποία δημιουργεί αυτό το υπόστρωμα, και μάλιστα λένε οι ειδικοί ότι στην αρχή ο άνθρωπος που μπορεί να πάει σε έναν ειδικό μπορεί να του πει κάποια πράγματα, να αρχίσει να πάρει κάποια αντικαταθλιπτικά, μπορεί να μην το έχει περάσει η ιδέα της αυτοκτονίας. Όταν αρχίσει και αντιλαμβάνεται, σηκώσουν λίγο τα φάρμακα, την αυτοαντίληψη, αρχίσει να καταλάβει πού ακριβώς είναι και τι ακριβώς έχει περάσει και το βουνό που έχει να ανέβει, έχουμε έντονο αυτοκτονικό ιδιασμό στη φάση της ανάρρωσης της κατάθλιψης. Και εκεί θέλει πολύ προσοχή από τους ειδικούς βεβαίως. Αλλά και αυτό είναι ένα παράδοξο. Δηλαδή όταν κοιμούνται τα πράγματα μέσα μας, το λέω πολύ λαϊκά, και δεν καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει, είμαστε εκεί λίγο σε μια κατάσταση νάρκης. Όταν ζητήσουμε βοήθεια, αν δεν μπορούμε να εργαστούμε ή ξέρω εγώ, είμαστε 6 μήνες κλεισμένοι στο σπίτι μας και αρχίσουμε να δούμε πίσω τι έχει συμβεί και πώς ήμασταν 6 μήνες ή 16 μήνες ή πολύ μεγάλο διάστημα, ήμασταν σαν ένα φυτό, αυτή η διαπίστωση είναι πάρα πολύ επικίνδυνη, γιατί μπορεί να την αντέξει ο άνθρωπος και να έχει αυτοκτονικές τάσεις. Αλλά μπορεί να βοηθηθεί βεβαίως από τον γιατρό του. Εδώ έχουμε λοιπόν την επιβάρηση την παγκόσμια, 2,1%, 1 εκατομμύριο μέσα σε πολλά εκατομμύρια άλλων θανάτων είναι από αυτοκτονία. Περισσότεροι άνθρωποι πεθαίνουν από αυτοκτονία από ό,τι στον πόλεμο, και αυτό είναι η τραγικότητα εδώ της ανθρώπινης φύσης. Ευτυχώς η Ελλάδα είναι αρκετά χαμηλά. Το μεσογειακό ταπεραμέντο, ο ήλιος, η καλή διάθεση, ακόμα και ο πολιτισμός μας, τα ρίχνουμε έξω, βοηθάει. Πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε το κίνδυνο? Να ρωτήσουμε απευθείας, δεν είναι κακό. Καλά, δεν μου λες, σου έχει περάσει κάτι κακό από το μυαλό σου. Θέλεις να κάνεις κακό στον εαυτό σου.
να το κοιτάξουμε στα μάτια τον άνθρωπο και να το ρωτήσουμε αυτό. Όχι να πούμε εντάξει, μια σκέψη ήταν, άστο, ξέχασέ το. Δεν συμβαίνει τίποτε. Μια σκέψη να γίνει, μπορεί να υπάρχουν εκατομμύρια σκέψεις, μάλλον μια συνειδητή σκέψη μπορεί να σημαίνει εκατομμύρια μη συνειδητές σκέψεις. Γιατί το ασυνείδητο είναι κάτι το οποίο δεν το αντιλαμβανόμαστε. Οπότε πρέπει να, ο ειδικός ή μεταξύ μας, να δούμε ποιος είναι ο βαθμός, ας πούμε, κινδύνου για το άτομο. Υπάρχουν εδώ κάποιοι μύθοι, δεν είναι τόσο καλά μεταφρασμένος θα έλεγα. Μπορούμε να δούμε κάποια πράγματα. Όποιος θέλει να αυτοκτονήσει πραγματικά δεν ενημερώνει. Γιατί πολλές φορές κάνουν μια απόπειρα άνθρωποι και το έχουν πει και λέμε εντάξει, αυτό που το κάνει συχνά, 1, 2, 3, μπορεί η επόμενη να μην υπάρχει η επόμενη φορά. Δυστυχώς, όποιος θέλει να αυτοκτονήσει πραγματικά το πετυχαίνει. Έχουμε πάρα πολλές μη πλήρεις απόπειρες, μάλλον μη αποτελεσματικές εντός εισαγωγικών απόπειρες αυτοκτονίας. Μετά την απόπειρα ο κίνδυνος φεύγει, όχι, θα επανέλθει κάποια στιγμή αν το άτομο δεν μπει σε έντονη ψυχοθεραπεία και μία κατάσταση επικοινωνίας. Οι αυτόχειρες είναι δειλοί, εγωιστές, αδύναμοι, όχι, μπορεί να είναι πάρα πολύ δυνατοί άνθρωποι και να έχουν καταφέρει πολλά πράγματα, απλώς σε κάποια στροφή της ζωής τους μπορεί να χάσαν τον έλεγχο, το νόημα, τις ανθρώπινες σχέσεις και να οδηγήθηκαν εκεί. Η αυτοκτονικότητα δεν θεραπεύεται, είναι μύθος αυτό, θεραπεύεται. Όταν ο άνθρωπος βρει ξανά νόημα και δεχθεί και αγάπη και δώσει και αγάπη, εννοείται ότι θα θέλει να ζήσει. Πρόσβαση σε κατάποση φαρμάκων δεν αποτρέπει την αυτοκτονία, όχι, και αυτό μύθος. Άνθρωποι με κατάθλιψη, είπαμε, εθισμός σε ουσίες, αλκοόλ, σχιζοφρένεια, νευρική ανορεξία και ψύχωση, σοβαρές όλες αυτές οι καταστάσεις κινδυνεύουν για αυτοκτονία. Πήραν πρόσφατα εξιτήριο. Υπάρχει και μια ταινία που πάλι την ξεχνάω. Κάποιος έμεινε πάρα πολλά χρόνια μέσα στη φυλακή, βγήκε έξω, δεν μπόρεσε, είχε ιδρυματοποιηθεί, δεν μπόρεσε να εκτιμήσει τις διαφορετικές ρουτίνες της ζωής έξω από τη φυλακή και αυτοκτόνησε μετά από 20 χρόνια μέσα στη φυλακή. Ρίτα Χέιουορθ, η Μεγάλη Έξοδος νομίζω είναι η ταινία, αξίζει κάποιος να τη δει. Άνθρωποι που έχουν κάνει απόπειρα στο παρελθόν θα το ξανακάνουν, είναι εύκολο να το ξανακάνουν και που βρίσκονται σε οξία χρήση, χωρισμός, διαζύγιο, ενεργεία, φυλακή, τραυματική εμπειρία. Όλα αυτά είναι αιτίες για αύξηση του κινδύνου για αυτοκτονικό ιδεασμό και ίσως και για αυτοκτονία. Υπάρχουν εδώ κάποια στάδια, δηλαδή θέλει να πει εδώ, του οξέως αυτοκτονικού κινδύνου. Υπάρχουν συγκεκριμένα στάδια αυτοκτονίας ή προετοιμασία για αυτοκτονικές πράξεις. Εδώ έχουμε υψηλό κίνδυνο. Αποχαιρετούν ανθρώπους χαρίζοντας τη μαλφή, διαθετούν τελευταία πράγματα, διαθήκη, ασφάλιση, σημειώσεις. Ανοιχτή και κρυφή ανακοίνωση αυτοκτονίας. Πολύ πιεστικές σκέψεις αυτοκτονίας, έντονη παρέδραση, όπως είπαμε, δεν αντέχω άλλο. Και αυτό είναι ένα σύμπτωμα για ειδικούς. Παραλυματική κατάθλιψη, όταν ο άνθρωπος αρχίζει και λέγει πράγματα που δεν έχουν νόημα, τότε και αυτό είναι σημάδι ότι έχει προχωρήσει μέσα του αυτή η κατάσταση. Αυξημένη κοινωνική απόσταση, σοβαρή απελπισία, έντονα συναισθήματα ενοχής, πολύ ισχυροί προδιαθεσικοί παράγοντες. Εδώ περισσότερο είναι για τους ειδικούς, όπως είπαμε. Σκέφτεστε την αυτοκτονία. Τι ακριβώς έχετε στο μυαλό σας? Όταν λέτε δεν θα σας πήρετε και να αυτοκτονήσετε, έχετε σκεφτεί, έχετε φάρμακα κλπ. Όπως σας λέω, μακάρι να μην βρεθούμε σε αυτές τις καταστάσεις. Να έχουμε έναν τέτοιον άνθρωπο και τα ίδια, λίγο με διαφορετικό τρόπο, ερωτήσεις για να καταλάβουμε σε ποιο στάδιο προετοιμασίας είναι και αν μπορεί κάποιος δίπλα μας, περπατάμε στον δρόμο, μπορεί έχουν τύχει, είτε σε ιερείς, είτε σε άλλους ανθρώπους που έχουν μια αντίληψη, γιατρούς, περισσότερο μια κοινωνική
έτσι, αντίληψη πιο αυξημένη. Πρέπει να κερδίσουμε χρόνο. Άμα μας συμβεί να συναντήσουμε έναν άνθρωπο που θέλει να αυτοκτονήσει, να κερδίσουμε χρόνο όσο μπορούμε. Να ακούσουμε, να τον βάλουμε σε συνομιλία, να ακούσουμε τι θέλει να μας πει. Πολύ, πολύ σημαντικό. Να μην αρχίσουμε τη διδασκαλία. Δεν υπάρχει σωτηρία άμα το κάνεις αυτό. Θα στενοχωρηθούν οι γονείς σου. Αυτός ο άνθρωπος, τι θα κερδίσει από αυτό? Ο άνθρωπος τα έχει σκεφτεί όλα αυτά εκατομμύρια φορές. Σε αυτή τη φάση δεν θα ακούσει εμάς. Θα πρέπει να μπούμε σε μια άλλη στοργική σχέση μαζί του, να το ρωτήσουμε τι συμβαίνει. Μίλησέ μου. Πεινάς, θέλεις να τον πάρουμε σε άλλα επίπεδα, ας πούμε. Και να βρούμε επιπλέον βοήθεια αμέσως από ειδικούς, ακόμα και την αστυνομία, για παράδειγμα. Εδώ πάλι είναι σε μια δεύτερη φάση, να δει ένα γιατρό, ακόμα και μια χειραψία μπορεί να βοηθήσει, ότι δεν θα το ξανακάνεις αυτό, να ενημερώσουμε συγγενείς, ότι δεν είναι μόνο του, να ενημερώσουμε κάποιον ειδικό, κλπ. Ακόμα και την αστυνομία, όπως είπαμε. Υπάρχουν εδώ αυτά τα τηλέφωνα, τα οποία εύκολα κάποιος μπορεί να βρει. Το 166, γραμμή παρέμβαση για αυτοκτονία 1018 κλπ. Εδώ έχουμε αρκετά νοσοκομεία που έχουν κλινικές ψυχιατρικές και μηνύματα. Η κατάθλιψη μπορεί να επηρεάσει οποιονδήποτε. Η διαφοροποίηση μεταξύ κατάθλιψης και φυσικών αδράσεων σε δύσκολες συνθήκες ζωής, δηλαδή το πένθος, ο χωρισμός και η μελαγχολία, δεν είναι κατάθλιψη. Και ούτε πρέπει να χρησιμοποιούμε τη λέξη αυτή έτσι λίγο αυρόχης ποσή, έλα μωρέ, σε έπιασε κατάθλιψη. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λίγο, γιατί η κατάθλιψη είναι μια βαριά λέξη και μια δύσκολη νόσος. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άλλες πιο έτσι πολιτισμένες εκφράσεις, ότι έχεις πέσει σε μελαγχολία, έχει πέσει η διάθεσή σου, τι συμβαίνει, θέλεις να μιλήσουμε λίγο, να πάμε μια βόλτα κλπ. Αυτά που είπαμε. Η κατάθλιψη μπορεί να αντιμετωπιστεί 100% εάν υπάρχει υποψία κατάθλιψης. Ο κίνδυνος πρέπει να αξιολογείται. Δεν σημαίνει ότι κάθε καταθλιπτικός θα έχει και λογισμούς, ας πούμε, όπως λέμε, σκέψεις αυτοκτονίας, αλλά πρέπει να τα αξιολογήσουμε. Το 90% των αυτοκτονικών πράξεων συμβαίνει στο πλαίσιο μιας ψυχικής διαταραχής. Να παίρνουμε πάντα σοβαρά τα σημάδια της αυτοκτονίας. Σε περίπτωση άμεσου κινδύνου αυτοκτονίας, ζητείτε περαιτέρω βοήθεια από ειδικούς. Και εδώ είναι όλα αυτά τα κέντρα τα οποία οργάνωσαν αυτό το πρόγραμμα. Έχουν συντάξει αυτές τις διαφάνειες που εδώ είναι η μίνι έκδοση, είναι 35 το πολύ 38 διαφάνειες, ενώ το αρχικό πρόγραμμα ήταν για 100. Έχουν ειδικές διαφάνειες για ειδικούς ψυχικής υγείας, για αστυνομικούς, για δασκάλους, για ιερείς. Είμαστε και εμείς μέσα μια κατηγορία. Εκτιμά η Ευρώπη, έστω και με αυτή την πολιτισμική της παράδοση, ότι ένας κληρικός μπορεί να παίξει ένα ρόλο κοινωνικό ενάντια στην κατάθλιψη. Και εδώ το δικό μας City College, η υπεύθυνη κυρία Άννα Βίβας. Και τώρα μπορούμε να δούμε την... Ευχαριστούμε τον Πάτερ Σώστομο. Εγώ είμαι ο Πάτερ Δημήτρης, καρδιολόγος και ιερέας Κύριος, και ευχαριστώ πολύ τον Πατέρα Παύλο. Όταν μας είπε να έρθουμε Κυριακή απόγευμα 6 ώρα, λέω θα είμαστε σε μια αίθουσα 10-15 άτομα, λέω maximum, λέω. Και όταν μπήκα σε μια αίθουσα τόσο στολίδι και είδα τόσο πολύ κόσμο, λέω τι μπορεί να γίνει Κυριακή απόγευμα. Όταν οι περισσότεροι βλέπουν ποδόσφαιρο, τον ΠΑΟΚ, φαντάζομαι τον Άρη. Όταν άλλοι τόσοι προσπαθούν να ετοιμαστούν τα παιδιά τους ή τα εγγόνια τους για αύριο σχολείο.
Και είναι εντυπωσιακό αυτό. Και η αίθουσα είναι όντως πολύ όμορφη, αλλά ο κόσμος την ομορφαίνει ακόμα περισσότερο. Γιατί μια άδεια αίθουσα δεν έχει αξία. Αυτή η γεμάτη αίθουσα έχει αξία. Τώρα θα παρουσιάσουμε λίγο το site. Κανονικά θα το κάναμε live, αλλά επειδή δεν υπάρχει ίντερνετ, έκανα ένα μικρό βιντεάκι, το οποίο ήταν για τους ιερείς, αλλά είναι το ίδιο, ισχύει για όλους. Τι είναι αυτό το site? Ουσιαστικά, πλέον όλοι μας μπαίνουμε στο site, όλοι έχουμε κινητά έξυπνα, υπολογιστές. Γράφουμε I fight depression, δηλαδή εγώ πολεμώ την κατάθλιψη, fight, πολεμώ την κατάθλιψη. Και είναι ένα site που όλα αυτά που είπαμε, τα οποία θα τα ξεχάσετε. Τα είπαμε, ακούγονται ενδιαφέροντα, ίσως δύσκολα πολλά, γιατί δεν είμαστε και γιατροί πολλοί. Αλλά εκεί μέσα μπορείτε να μπείτε και να διαβάσετε με την ησυχία σας τι είναι κατάθλιψη, τι θα βοηθήσει, θα τα δούμε τώρα όλα αυτά. Και υπάρχει και στο τέλος ένα τεστ αυτοαξιολόγησης. Εγώ δεν είμαι ψυχίατρος, είμαι καρδιόλογος όπως είπα, αλλά πολύ εύστοχα ο πατέρας Παύλος είπε ότι η καρδιά με την ψυχή είναι πολύ κοντά. Και δεν είναι τυχαίο ότι οι πατέρες τη λέξη καρδιά της δίνουν ιδιαίτερο νόημα. Δεν είμαι και από τους θεολόγους τους βαρύς, ο πάτερ που έχει ασχοληθεί πολύ. Έτσι δεν είναι, πάτερ? Ναι, νοερά καρδιά, άρα είναι πολύ σημαντικός όρος. Αυτό μπορώ να πω εγώ όμως σαν καρδιολόγος είναι ότι όντως μια βαριά ψυχική διάθεση μπορεί να οδηγήσει σε καρδιακό σύμβαμα. Δηλαδή ένας άνθρωπος που χαίρεται πολύ, δεν είναι απαραίτητο κακό, χαίρεται, τρελή χαρά, γέννησε το παιδί του και το εγγόνι, το πρώτο εγγόνι, παθαίνει έμφραγμα. Συμβαίνει. Το αντίθετο όμως, ακούει ένα πολύ κακό νέο, θα πάθει ένα έμφραγμα. Άρα επομένως η ψυχική διάθεση, είτε θετική είτε αρνητική, επηρεάζει την καρδιά μας. Υπάρχει και το άλλο όμως. Πολλοί που έχουν κατάθλιψη, όπως είπε και ο πάτερ, που σωματοποιείται, πονάνε στην καρδιά τους. Και πηγαίνουν σε καρδιολόγους, κάνουν στεφανιογραφίες. Είναι όλα φυσιολογικά. Και μα εγώ πονάω, θα πάθω έμφραγμα. Δεν πονάς γιατί θα πάθεις έμφραγμα. Πονάς γιατί η άλλη καρδιά έχει ραγίσει. Και δεν έχεις τον χρόνο να το δεις και να το βρεις. Άρα έχω κι εγώ μια σχέση, όχι μεγάλη. Οπότε τώρα είναι 5 λεπτά, δεν θα σας κουράσω παραπάνω. Μια μικρή απλή παρουσίαση, σαν ερέθισμα, ώστε να πάτε στο σπίτι σας και να το δείτε και αυτό. Γιατί ο σκοπός του προγράμματος αυτού είναι να δούμε την κατάθλιψη πώς είναι τώρα, να ενημερώσουμε τον κόσμο πάνω σε αυτό το θέμα και μετά από 5 χρόνια αυτοί θα ξαναδούν πού πήγε η κατάθλιψη. Μα θα μου πείτε πώς θα το μετρήσουν. Θα πιάνουν έναν και θα λένε έχεις κατάθλιψη, βελτιώθηκες? Όχι. Θα κάνουν το απλό. Πήγαν στα νοσοκομεία πριν ένα χρόνο όταν άρχισε το πρόγραμμα και είδαν πόσοι αυτοκτόνησαν. Αυτό είναι πολύ εύκολο να το βρεις. Πας στο νοσοκομείο, το βρεις το χαρακτηριστικό, το γράφεις σε μια γωνιά. Μετά από 5 χρόνια θα ξαναπάνε στα νοσοκομεία και θα ρωτήσουν πόσοι αυτοκτόνησαν. Αυτό που γίνεται στις άλλες πόλεις έχει δείξει ότι μειώνεται η αυτοκτονία όταν ενημερώνεται ο κόσμος. Ενημερώνεται σωστά. Όταν ενημερωθεί σωστά για την κατάθλιψη, πρώτον δεν τη φοβάσαι. Έχω κατάθλιψη. Και θα το πω και στο γείτονα, θα το πω και στο διπλανό. Παλιά έτσι με προκατάληψη ήταν η άνοια και το Αλτσχάιμερ. Όλοι κρύβανε τον άνθρωπό τους. Πρόσεχε, δεν παρουσιάζαν τον άντρα τους οι γυναίκες από ένα σημείο και μετά. Τον είχαν από πίσω. Βλακίες λέει, άστον. Τώρα όμως ξέρουμε, είναι μια νόσος το Αλτσχάιμερ. Την αποδεχόμαστε, την αντιμετωπίζουμε. Έτσι και την κατάθλιψη. Συγγνώμη για την πολυλογία μου. Δεν ξέρω, λίγο έτσι να το ακούσουμε και αυτό και τελειώνουμε. Χαίρετε και μένα, είμαι ο Πάτερ Δημήτριος και στη συνέχεια της παρουσίασης του Πατρός Χρυσοστόμου Τίπα θα σας παρουσιάσω την ιστοσελίδα για την κατάθλιψη. Μπαίνουμε στη μηχανή αναζήτησή μας, εδώ είναι η Google, και γράφουμε I fight depression. Κλικάρουμε πάνω στην ιστοσελίδα και μας ανοίγει την αρχική σελίδα, όπου αν δεν είναι στα ελληνικά μπορούμε να βρούμε το αντίστοιχο εικονίδιο και να γίνει στα ελληνικά. Στην κόκκινη μπάρα έχει διάφορες επιλογές. Η μία είναι για όλους, όπου έχουμε γενικές αναφορές στο τι είναι κατάθλιψη, σχετικά με την κατάθλιψη, ποια είναι τα σημάδια κατάθλιψης, παραδείγματος χάρη, διάγνωση κατάθλιψης. Πηγαίνουμε προς τα κάτω και μας λέει κάποια στοιχεία ενημερωτικά για το θέμα. Στη δεύτερη στήλη έχουμε σχετικά με τους νέους εστιασμένα πράγματα για την κατάθλιψη. Στην τρίτη στήλη η οικογένεια και οι φίλοι
αν έχουν κάτι να μας πούν, παράδειγμα, αν ανησυχούν για κάποιον, πώς να ενημερωθούμε, πώς να αναγνωρίσουμε τα συμπτώματα της κατάθλιψης, εάν είναι θεραπεύσιμη ή όχι, ερωτήσεις που αφορούν το οικογενειακό περιβάλλον και τους φίλους. Η τρίτη αφορά τους επαγγελματίες κοινότητας και η τέταρτη είναι οι επαγγελματίες υγείας. Επιστρέφω πίσω στους επαγγελματίες κοινότητας, μέσα στους οποίους έχουμε την τιμή να βρισκόμαστε και εμείς μαζί με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τους εκπαιδευτικούς στην αστυνομία και οι ιερείς, όπου εδώ πέρα αντίστοιχα έχουμε επιλογές αναγνωρίζοντας την κατάθλιψη, ποια είναι τα συμπτώματά της, τι μπορεί να κάνει ο κλήρος, για να δούμε τι μπορεί να αναφέρει σε αυτό το θέμα. Ανάλογα με την κατάσταση του εμπλεκόμενου ατόμου, εάν διαπιστώσετε ότι μπορεί να υπάρχει αποκατάθλιψη, μπορείτε να τον συμβουλεύσετε να επικοινωνήσει με τον οικογενειακό του γιατρό. Μπορεί να προτιμούν να απευθούν απευθείας σε ένα εξειδικευμένο γιατρό, όπως ένα ψυχίατρο κτλ. Ως μέλος του κλήρου, δεν είναι φυσικά ούτε καθήκον ούτε ευθύνη σας να δώσετε θεραπεία. Ωστόσο, μπορείτε να έχετε ένα κρίσιμο ρόλο στην διερεύνηση του κατά πόσο η επαγγελματική βοήθεια είναι κάτι από το οποίο το άτομο χρειάζεται και θα υποφεληθεί. Αυτή είναι ουσιαστικά η ιστοσελίδα. Είναι απλή, είναι κατανοητή. Θέλει λίγα λεπτά για να διαβάσουμε κάποια πράγματα, ώστε να ενημερωθούμε λίγο σφαιρικά πάνω στο θέμα της κατάθλιψης. Αν κάνουμε λίγο scroll down, θα βρούμε ένα άλλο τετράγωνο πλαίσιο, στο οποίο τιτλοποιείται τρόποι αυτοδιαχείρισης. Εάν κάνουμε κλικ στο κόκκινο πλαίσιο, βγαίνει ένα, θα λέγαμε, ερωτηματολόγιο, που απαντώντας αντίστοιχα τις 9 ερωτήσεις που έχουμε, θα δούμε αν έχουμε ή όχι κατάθλιψη. Ας κάνουμε ένα μικρό παράδειγμα. Μειωμένο ενδιαφέρον, ευχαρίστηση στο να κάνω πράγματα. Είμαι καλά, δεν έχω πρόβλημα σε αυτό. Θλίψη, κατάθλιψη ή απώλεια ελπίδος, δεν έχω. Δυσκολία στον ύπνο, αϊπνία, αρκετές μέρες, περισσότερες μέρες, κάθε μέρα, κάποιες μέρες υπάρχει μια δυσκολία. Αίσθηση κούρασης ή μειωμένης ενέργειας, δεν έχω. Μειωμένη, αυξημένη όρεξη, περισσότερο αυξημένη όρεξη, αν όχι κάθε μέρα, τις περισσότερες. Αίσθηση ντροπής ή αποτυχίας για τον εαυτό, την οικογένειά μου, κάποιες μέρες μπορεί. Δυσκολίες στη συγκέντρωση, όπως το να διαβάσω εφημερίδα, να βλέπω τηλεόραση, όχι. Αξιοσημείωτη βραδύτητα στην κίνηση, στην ομιλία, στην κινητικότητα, όχι. Σκέψη να βλάψω τον εαυτό μου, για την ώρα, δόξα τω Θεώ, δεν έχω. Δεν ξέρουμε τι θα μας επιφυλάσει το μέλλον. Κλικάρουμε ότι συμφωνούμε με τα δεδομένα ότι μπορούν να αποθηκευτούν, είναι ανώνυμα, δεν υπάρχουν τα στοιχεία μας πουθενά, αλλά μπορούν να επεξεργαστούν και να βγάλουν κάποια συμπεράσματα αυτοί που ελέγχουν το site. Είναι τελείως ανώνυμο, δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Κάνουμε υποβολή και αμέσως βλέπουμε το αποτέλεσμα. Πράσινο. Το αποτέλεσμα της εξέτασης δεν υποδεικνύει ότι υπάρχει αποκατάθλιψη. Με βάση αυτό το αποτέλεσμα δεν πάω στο αποκατάθλιψη. Αν υπήρχε υπόνοια κατάθλιψη, η μπάρα θα ήταν κίτρινη, και αν υπήρχε σιγουριά για κατάθλιψη, η μπάρα θα ήταν κόκκινη. Αυτό είναι ένα εργαλείο το οποίο πρώτα απ' όλα να το κάνουμε εμείς στον εαυτό μας για να δούμε πού βρισκόμαστε, αλλά μπορούμε να το προτείνουμε σε ανθρώπους δικούς μας μέσα στην ενορία που βλέπουμε ότι αρχίζουν να έχουν προβλήματα, ή και σε αυτούς που έρχονται να εξομολογηθούν και καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν είναι κάτι το οποίο θα τους βλάψει, ίσα-ίσα θα τους βοηθήσει να ενημερωθούν. Αυτή είναι με λίγα λόγια η ιστοσελίδα. Εύχομαι να μπείτε, να τη δείτε και να βοηθήσουμε πρώτα τον εαυτό μας και ύστερα τους ενορίτες μας. Ευχαριστώ πολύ.